κάτσε να του ρίξω μία ματιά. Αχ, για αυτό το πτυχίο ρε παιδάκι μου τόσα χρόνια στο θρανείο, Το πιστοποιητικό το έχεις μαζί σου? Βέβαια το έχω έτσι. Πώς θα έπαιρνε το πτυχίο χωρίς πιστοποιητικό, εδώ το έχω. Άντε βρε, καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα μου χρειάζεται και ένα καλό γλύψιμο να αποκατασταθώ. Γλύψιμο? Ναι. Τι γλύψιμο? Όταν λέω γλύψιμο εννοώ μέσον. Πες μου το, γιατί εμένα ο νους μου πήγε αλλού. Άντε, καλά γλυψίματα. Καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστώ πολύ, γεια. Και άμα θέλεις κανένα γλύψιμο, εγώ εδώ είμαι. Γεια σου. Πτυχίο! 4 άτιμο πτυχίο! 4 άτιμο, μου έχεις φάει την ψυχή! Με το δικό μου το αυτοκίνητο βρήκες να αυτοκτονήσεις. Δεν σου χρωστάω ρε πρωί-πρωί. Δεν μου χρωστάς τίποτα ρε φίλε. Το πτυχίο μου πετάει. Τι πράγμα? Δεν το βλέπεις που πετάει. Τι πετάει, ούφο? Να, το πτυχίο είναι. Αχ. Μόλις ένας άγνωστος μπήκε στην πολυκατοικία κοιτάζοντας ψηλά και επειδή το ψηλότερο διαμέρισμα είναι το δικό σου, τρέξε να προλάβεις το κέρατο. Δεν έχει κλειδί ο άντρας. Έχει να το ξεχνάει καμιά φορά, κρύψου σου λέω. Όχι, μα κοίτανε. Από εκεί είναι κρεβατοκάμερα. Εδώ στο τουλάπατε. Στο πιάτολο. Εδώ, εδώ. Και μην βγεις να σε φωνάξω. Μπορεί να είναι κανένας βαλ... Συνέσεις, μια στιγμή να πάρω το πτυχίο μου και θα φύγω. Αλλά ποιο πτυχίο, εδώ είναι σπίτι, δεν μοιράζουμε πτυχία. Είναι στο και θα φύγω. Αχ, τώρα δεν μου φεύγεις να έχεις το Θεό μπάρμπα. Ακόμα δεν έχω καταλάβει τι γίνεται μέσα στο σπίτι μου. Θα καλέσω το 100, θα φωνάξω βοήθεια. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα από όλα αυτά, τελειώσαμε. Τελειώσαμε, καλά δεν τελειώσαμε καθόλου.
καθόλου. Ξέρετε, όλη αυτή η ιστορία έγινε για αυτό το χαρτί που πετάει σαν φάντομ. Καταλάβατε, ο Στάθης σας είδε, είστε πολύ κόμματος. Σας πήρε μάτι και απέρχεται. Τι έγινε, τρακάρανε? Ο άντρας μου. Αμάν, άνθρωπε μου, με έκαψες, φύγε. Όχι, μη σπρώχνετε, σας παρακαλώ. Ξέρεις τι ζηλιάρης είναι, νομίζω ότι τον κερατώνω, φύγε σου λέω. Θα σου δώσω μια... Άντε. Φύγε, άνθρωπε μου. Μα γιατί με διώχνετε με αυτόν τον τρόπο? Εμείς οι δύο δεν κάναμε τίποτα. Συνουσιαστήκαμε. Δεν συνουσιαστήκαμε. Φύγε, άνθρωπε μου, φύγε γρήγορα. Δεν ξέρεις τι άντρα χασάπαρο έχω εγώ. Χασάπαρο είπες. Άρε άτιμο πτυχίο, τι με έκανες, με έβλεξες με χασάπαρο. Είναι πού είναι ο χασάπαρο? Πού είναι να κρυφτώ, με κάνει σουβλάκι. Στην τουλάπα, έλα γρήγορα στην τουλάπα. Εδώ. Όχι, ποιο είναι αυτό εδώ το πράγμα? Έλα, καλέ, ο κουμπάρος είναι, πες μέσα. Είναι... Αχ, δεν το γλιτώνω. Θα γίνω σουβλάκι. Ουρακουτάγκος. Μωρή, και να τα αποθήκη το έκανες εδώ μέσα. Έλα, πες μέσα. Αγάπη μου, εσύ είσαι. Α, ήρθες αγαπούλα μου, ήρθες γουρνάκι μου. Κόψε μωρή τις γρίκες και πες μου που τον έχεις. Ποιον έχω, τι δεν καταλαβαίνω. Ρε να στείς του μωρή, πού τον έχεις κρύψει. Ξέρεις μωρή πως με λένε εμένα. Εμένα με λένε Καράμπελα και δεν θέλω καεί να μου φάρεις τα γαλιά. Το κατάλαβες? Μίλα! Θα σε σφάξω μωρή! Μίλα! Παναγία μου, με σφάζει βοήθεια. Βγες έξω ρε κουμπάρε! Τη σφάζει τη γυναίκα, φωνάζει βοήθεια! Έλα έξω ρε ουρακοτάνια! Αυτός που... Εσύ ρε μάγκα πως βρέθηκες στην τουλάπα? Εγώ βρέθηκα στην τουλάπα για να πάρω το πτυχίο μου. Έβγα ρε κουμπάρε έξω να εξηγείς πως έχουν τα πράγματα. Ποιος κουμπάρος ρε? Εσύ είσαι ο αγαπητικός. Θα πεθάνεις ρε! Να σας εξηγήσω. Να μου εξηγήσεις ρε! Θα σε σουβλήσω ρε! Εμένα ρε με λένε Καράπελα και ο τράκυλός μου δεν σηκώνει κέρατα. Να σας εξηγήσω, εγώ ήρθα εδώ να πάρω το πτυχίο μου. Ποιο πτυχίο ρε! Από πότε ρε γυναίκα μου μοιράζει πτυχία! Ξέρεις ρε πως με λένε εμένα! Μάλιστα, Καράμπελα. Απορώ μωρή πως πλαγιάζεις με αυτό το πράγμα! Όχι και πράγμα κύριε, ξέρεις ποιον έχεις απέναντί σου τώρα. Ποιον έχω ρε μίλα μου! Ποιον έχω! Το Στάθη το λένε το ακρίδι που δεν σηκώνει μίγα στο σπαθί του, βγάζει έξω ρε κουμπάρε. Τι διάολο, εγώ θα πληρώσω τα δικά σου τα κερατιάτικα. Τι λες ρε ψεύτη, εγώ κεράτωνα τον κουμπάρο ή εσύ? Εσύ ρε κεράτωνες τον κουμπάρο από εδώ με την κουμπάρα από εκεί. Εγώ ήρθα να πάρω το πτυχίο μου ο φουκαράς. Και η κουμπάρα από εκεί με έβαλε μες στην τουλάπα γιατί νόμιζε ότι εγώ είμαι ο κουμπάρος. Αλλά εγώ δεν είμαι ο κουμπάρος. Μίλα ρε κουμπάρα για το κουμπάρο που δεν είμαι κουμπάρος. Τι να μιλήσω, φρεδράκε, που δεν ήταν ο κουμπάρος κομματάκια θα με έκανες. Άντρα μου, αυτός είναι ο δράστης. Με ρίξε κάτω και άρχισε να φωνάζει. Τι σου κάνω, μάνα μου? Τι σου κάνω, μάνα μου, είπα εγώ. Εγώ είμαι μορφωμένος άνθρωπος, δεν λέω ποτέ τέτοια πράγματα. Ψέματα, κύριε Καράμπελα. Εγώ αν θα πω κάτι πάνω στον παροξισμό μου, θα πω πολύ μετρημένα. Στα σαλόνα σφάζουν αρνιά. Που είναι και παραδοσιακό. Και ύστερα, μωρή, αν ήμουν εγώ ο δράστης, γιατί όταν ήρθε ο άντρας σου δεν άνοιξε την τουλάπα να πεις αυτός είναι? Σε ρωτάω, γιατί? Γιατί κρατούσες το κουμπάρο γυμνό μες στην τουλάπα και με απείλησες πως αν φώνησες θα τον μαχαίρωνες. Τι να έκανα, αγάπη μου, να χάναμε το κουμπάρο? Αυτή είναι αλήθεια κουμπάρε. Μην τους ακούς, Καράμπελα. Αυτοί σου στείλουν ολόκληρη πλεκτάνη για να μην μάθεις ποτέ το κέρατο που σου φοράνε. Εγώ δεν ήρθα να σε κερατώσω. Εγώ ήρθα να πάρω το πτυχίο μου. Με έχεις πρίξει με αυτό το πτυχίο! Πως είναι δυνατόν οι δικοί μου άνθρωποι να λένε ψέματα και εσύ ρε ο άγνωστος να λες την αλήθεια! Θα πεθάνει! Όχι! Θα πεθάνει! Θα πεθάνει! Θα πεθάνει! Πού στο διάλε πήγε? Άνοιξε εκεί και τον κατάπιε! Ρε γυναίκα! Φωτίζατε! Πού βρίσκομαι?
Έλα εδώ. Το πιάσα! Το έπιασα! Κύριε, το έπιασα! Το έπιασα! Τότε πιάσε και αυτό. Αυτή είναι γυναίκα, ρε παιδάκι μου. Τι χαστούκι ήταν αυτό, ρε παιδί μου. Τι χοντροκόκαλο χέρι έχεις, ρε παιδάκι μου. Σε καψουρεύτηκα, ρε. Τι καψούρα είναι αυτή που έχω μαζί σου τώρα. Να πάρει ευχή. Πάλι έπεσε η ρημάδα η ασφάλεια. Και δεν εγκατάστησε εδώ να μου τη φτιάξει. Να πάρει ευχή, να πάρει. Μάνα! Καλώς τον, πάνω στην ώρα ήρθες. Μαμά, μάντεψε τι πήρα, μάντεψε τι πήρα. Βρέασε τις μαντίες και φτιάξε μου την ασφάλεια να βάλω το πλυντήριο. Εγώ θα τη φτιάξω την ασφάλεια, αλλά μάντεψε, μάντεψε. Ακόμα δεν κατάλαβες, μάνα, τι πήρα. Έφτιαξες την ασφάλεια. Εντάξει, βάλε μπρος. Αλήθεια καλέ, τι είναι αυτό που θέλεις να μαντέψω, τι πήρες. Το πτυχίο, ρε μάνα, το πτυχίο. Το πτυχίο, πού το να το δω. Εδώ στο... Αμάν, ρε μάνα, πού είναι το πανέρι. Εδώ το έχω. Αμάν, τα ρούχα που είναι, ρε μάνα. Στο πλυντήριο τα έβαλα. Όχι, ρε μάνα, ακόμα δεν το πήραμε το πτυχίο να του κάνουμε μπουγάδα. Το πτυχίο είναι μέσα στο... Ρε μάνα, με τι απορριπαντικό πλένεις. Α, αυτό που συνιστούν 29 νοματέοι. Άρχι θα δεις που θα είμαι ο πρώτος που θα τους βρίσει. Ρε μάνα, σταμάτα το, σταμάτα το. Ρε μάνα, τουλάχιστον το έβαλε στο πρόγραμμα με τα πτυχία. Όχι, Γιαννινάκη, χρωματιστάτε. Κοίτα που το βάψαμε κιόλας. Σταμάτα το, σταμάτα το πλυντήριο. Μάνα, σταμάτα το πλυντήριο. Καλά, ρε παιδάκι μου, να σταματήσω, μη λένεις. Σταμάτα το πλυντήριο, ρε μάνα. Πώς ανοίγει, ρε μάνα, πώς ανοίγει, ρε μάνα, το πλυντήριο. Άνοιξε το, ρε μάνα. Το πλυντήριο, ρε μάνα. Το ρε μάνα. Πού είναι, ρε μάνα. Δεν είναι δυνατόν. Ρε μανούλα. Σαν πατσαβούρα έγινε, ρε μάνα. Φέρε το σίδερο να το σιδερώσουμε, μπας και το κλειτώσουμε. Πρόσεξε, πρόσεξε Στάθη. Ναι, μην του χαλάσω την τζάκη, άσε με, ρε μάνα. Με αυτό το χαρτί θα μπει στη δουλειά. Πώς θα μπω, μωρέ μάνα, στη δουλειά, αφού αυτό μπήκε στο πλήσιμο. Άντε να ψάχνω να βρω δουλειά τώρα. Πού τρέχεις έτσι, ρε? Ασύχτηρα από εκεί πέρα. Οι μισοί Έλληνες καβαλήσατε μηχανή και οι άλλοι μισοί να πούμε είναι στον καρδιολόγο από την καρδιά τους. Κόψε μάπα. Δεν κατάλαβα τι έχει μάπα μου, Αχ, Παναγιά μου, γρηγορούσα στο λαιμό να σε φιλούσα. Σας χτύπησε, κύριε. Πού σας χτύπησε? Παντού με χτύπησε, στην καρδιά, στην ψυχή, στο μάγουλο, παντού, κύριε. Εννοείται ότι σας έδωσε χαστούκι. Ναι, αλλά τι χαστούκι. Λες και ήταν το ακριβότερο γαλάκτωμα του κόσμου. Είχε μια εφαρμογή έτσι. Τι θα γίνει, κύριε Τροχονόμη, θα τελειώνουμε καμιά φορά. Έχουμε και δουλειές. Δεν το βλέπετε, ο τύπος κάνει καμάκι. Και εδώ εσύ κοντεύεις να μας σκοτώσεις, να πούμε κι εμείς που σε φλερτάρουμε. Πάρτε στα στοιχεία της ανεδεστάτης να μάθουμε που μένει. Σας παρακαλώ, πάρτε στα Θα υποβάλλετε μήνυση για σωματικές βλάβες. Oh no! Θα υποβάλλω να πούμε ραντεβού για καρδιακές παθήσεις. Βρε, παράταμε. Πάρτε τα στοιχεία γρήγορα, όργανο, για να θα χάσω το οργανό της. Τα στοιχεία. Τι να σου πω, κύριε όργανο, αφού δεν μπορείτε να λύσετε το κυκλοφοριακό, τουλάχιστον λύστε το ερωτικό στην Αθήνα, άμα πια. Γεια σου, Πανάρη. Θανάση, φέρε μια κοκακόλα. Λοιπόν, τι έγινε? Τι να γίνει δηλαδή? Με τη δουλειά που έλεγες, θα σε προσλάβουν? Άσε ρε Μαρίνα, γιατί είναι πολύ σπαστική η κατάσταση. Γιατί σπαστική, Τόνι μου? Εγώ είμαι βοηθός σκηνοθέτη και όταν δεν έχω δουλειά βοηθάω τον πατέρα μου στο μαγαζί. Εσύ δηλαδή γιατί δεν δουλεύεις? Γιατί πώς θα το κάνουμε, εγώ αισθάνομαι πολύ cool. Δεν μπορεί εγώ, Τόνι, να χτυπάω κάρτα σε λάθος δουλειά. Στο κάτω-κάτω είμαι γραφίστας, δηλαδή καλλιτέχνης. Δεν μπορώ να δουλεύω όπου και όπου πέφτω χαμηλά.
Τώρα μην κοιτάς εσύ που δουλεύεις στη δουλειά του πατέρα σου, δεν πέφτει το καλλιτεχνικό σου. Ρε Τόνι, αφού εξηγηθήκαμε. Ο πατέρας μου άμα ακούει για άνεργο, ούτε να το φτύσει δεν θέλει. Θα βρεις μια δουλειά, θα γίνει ο γάμος και μετά θα έρθεις στη δουλειά του πατέρα μου. Δηλαδή ούτε 5-6 μήνες δεν μπορείς να κάνεις υπομονή. Άμα βρεις δουλειά, ο πατέρας θα σε έχει σε υπόλοιψη και θα σε πάρει αμέσως στη δική του. Καλά, την έχω κάνει ψώνια με τη δουλειά του γέρου σου, Τα βίντεο, οι τηλεοράσεις, τα έτσι είναι μέσα στο αίμα μου. Αλλά ο γέρος σου, ρε παιδί μου, το έχει πάει πίσω το μαγαζί. Σήμερα οι δουλειές θέλουν άλλον αέρα. Τα οπισθοδρομικά δεν πιάνουνε. Καταλαβαίνεις τι έχω στο μυαλό μου? Όχι, Τόνι, δεν καταλαβαίνω. Εγώ πάντως ένα σου λέω. Αν ο πατέρας μάθει ότι είσαι άνεργος, τέρμα, Να. Αυτά μου λες και με βρίσκει το μελαγχολικό μου και πέφτω σε κατάσταση άγχους. Γιατί ρε Μαρίνα, στο κάτω-κάτω εσύ με ταΐζεις? Και τα ρούχα μου τα έχω και τα έτσι μου μπόλικα και η ρόδα. Αλλά δεν είμαι ξεφτύλα, είμαι γραφίστας και θέλω δουλειά ανάλογη. Τι να σου πω, ρε Τόνι. Είναι βλέπεις που σ' αγαπάω και με τον πάρεις κάθε φορά. Αφού τα δίνω όλα για σένα. Αφού είσαι η δικιά μου, πώς το λένε. Τελεία και παύλα. Άσε ρε Θανάση. Ξύπνα, Στάθη μου, δουλειά. Πιάνεις δουλειά. Αξίζει με ρε μανούλα εκεί. Λίγο πιο κάτω. Το ξέρω ρε μάνα. Τι πιάνω ρε μάνα, πότε πιάνω? Δουλειά, αγόρι μου, την πιάνει. Σοβαρά πιάνω δουλειά, πού, πώς, πότε, γιατί? Αύριο κιόλας, το γράφει εδώ η εφημερίδα. Όλοι οι πτυχιούχοι λέει θα την πιάσουνε. Πού το γράφει ρε μάνα? Εδώ. Έλα, τι λέει, πότε την πιάνεις? Άσε μας ρε μάνα. Α, μην είσαι η τοπαθή Στάθη. Δεν μπορεί να μείνεις άνεργος εσύ, ένας πτυχιούχος. Η εφημερίδα λέει ρε παιδί μου ότι προσλαμβάνει με μόρια και μόρια παίρνουν όσοι έχουν μωρά. Εγώ δεν έχω μωρά, άρα δεν παίρνω μόρια. Α, κατάλαβα. Για να βρεις μόρια πρέπει να έχεις μωρά. Και για να έχεις μωρά πρέπει να βρεις γυναίκα. Μη σε νοιάζει αγόρι μου, εγώ θα στην πρώτη γυναίκα. Άσε ρε μάνα, με τις γυναίκες μέχρι να κάνουμε μωρά θα περάσουν 9 μήνες. Και εγώ θέλω τα μόρια εδώ και τώρα. Άρα πρέπει να ψάξω για δουλειά. Άσε με να κινηθώ τώρα. Βουνό με βουνό δεν σμίγεις αυτόν τον κόσμο, Τόνι. Έννοια σου και θα σου φέρω ένα εργαλείο που θα σου φύγει το τσερβέλο. Πότε? Σε λίγες μέρες. Γιατί μου ανάβεις τα κατήλια, αφού ξέρεις ότι από υπομονή είμαι λειψός. Δώσε μου 10 μέρες και θα σου φέρω ένα μηχάνημα πρώτο εργαλείο. Απόψε θα μου τη φέρεις, αγόρι μου. Ο φρέσκος πλήρωσε και η προθεσμία και η υπομονή τελείωσε. Είπε σε 5 μέρες όταν πήρες τα λεφτά της προκαταβολής. Πάνε 10 και ακόμα δεν ξεχρέωσες. Κοίτα να δεις, η περίπτωση είναι εξαιρετική. Έχει μπόλικο ψωμί, μη βιάζεσαι. Βιάζομαι. Αν δεν φέρεις απόψε το εργαλείο, αύριο θα σε κλαίνε οι ρέγγες και σένα και τα μεγαλεία σου. Ο φρέσκος μίλησε ευγενικά και για χαρά. Αν ενδιαφέρεσαι για τη μηχανή, δεν την πουλάμε. Δεν έχω σκοπό να την αγοράσω, κύριε. Ξέρω. Να την κλέψεις έχει σκοπό. Σας ξέρω τι κουμάσκεσαι όλοι σας. Πρώτα τις κοζάρετε και ύστερα τις βουτάτε. Μη συνεχίζετε, κύριε. Εγώ δεν είμαι μηχανόβιος. Πού πας? Να αγοράσω, δεν πουλάτε. Πώς δεν πουλάμε? Πουλάμε, αλλά με συγχωρείτε, ξέρετε, υπάρχουν κάτι τύποι που τους λένε κλεφτρόνια και σου κάνουν το μηχάνημα βίδες ώσπου να πεις κείμενο. Καταλάβατε. Του διπλανού χάθηκε από προχθές. Ναι, χάλασε ο κόσμος, κύριε, χάλασε. Χάλασε και δεν τα χάλασε. Εξυπηρέτησε τον κύριο παιδί μου. Ξέρετε, θα σας εξυπηρετήσει η κόρη μου. Ναι, είναι σκηνοθέτης και άμα δεν έχει δουλειά με βοηθάει. Ευτυχώς για μένα, γιατί στη χάση και στη φέξη έχει δουλειά. Εξυπηρέτησε τον κύριο παιδί μου. Thank you.
Σε ξαναβρήκα σκηνοθέτησα της καρδιάς μου. Τι επιθυμεί ο κύριος? Να μου τραβήξει ένα πλάνο κοντινό έτσι για πάρτι μου. Λοιπόν, κόψε την πλάκα, έτσι. Αν είναι να ψωνίσεις, ψώνισε, αλλιώς δεν σε παίρνει για εδώ. Θα σε βγάλει ο πατέρας μου σηκωτό από το μαγαζί. Άντε. Από την ημέρα που μου έδωσε εκείνο το χαστούκι να πούμε βλέπω χιλιάδες αστράκια στα μάτια μου. Τι παράξενο βουητό είναι αυτό που ακούνε τα αυτιά μου. Δηλαδή να πούμε ρίξε μου, χαστούκισέ με, δίρε με για πάρτι σου να πούμε γίνομαι χώμα να με πατήσεις. Ρίξε μου ξύλο αγάπη μου, χόντρο κοκαλί μου να. Το στήθος μου γίνεται άσφαλτος. Να κάνει σούζες, κάνε σούζα επάνω μου. Σ' αγαπάω ρε παιδάκι μου. Απ' τη στιγμή να πούμε που σε είδα, χανολάδια από το μυαλό μου πέφτουνε κάτω. Κάτσε μην τα πατήσεις και γλιστρήσεις. Σ' αγαπάω μωρέ, μ' ακούς? Όχι, δεν σ' ακούω. Γιατί είσαι μαρμελάδα, κοιμήθηκες? Σε παρακαλώ, άδειασέ μου τη γωνιά. Φύγε κι άσε με. Το ξέρω αυτό το τραγούδι. Μετά από το φύγε κι άσε με υπάρχει το άλλο που λέει θα απομείνω μόνος μου, θα απομείνω μόνος μου. Και έτσι κι απομείνω μόνος μου να πούμε φωτιά στα μπατζάκια μου. Για σένα έχεις κάνει και βιτσίνα, Σε θέλω ρε παιδάκι μου. Κοίταξε όλα τα παΐδια μου για σένα. Σ' αγαπάω μωρέ. Γιατί έτσι και δεν μ' αγαπήσεις θα χώσω την κεφάλα μου να πούμε στον αντιδραστήρα του Τσερνομπίλ και θα μας τουρώσει όλη η γη αποστάθειον. Θέλεις να χαθεί μωρέ η γη μας? Όχι βέβαια. Γι' αυτό θα μ' αγαπήσεις. Θες δεν θες μωρή? Σαν πολύ θάρρος πήρες, δεν νομίζεις? Παίρνα έξω! Ευχαριστώ. Τι κάνεις εκεί καλέ? Δεν μου είπες να ξαπλώσω. Έλα εδώ στα κόκαλα. Παίρνα έξω γιατί θα φωνάξω βοήθεια. Ό,τι και να φωνάξεις εγώ είμαι το πεπρωμένο της ζωής σου. Όλα αυτά είναι δικά σου μέτρα. 1, 2, 3, 4, 5. Αυτό είναι πέρνα το. Έχω και γύρω από το λένε Eurovision. Να. Δεν είναι κρυθαράκι. Σ' αγαπάω μωρέ. Σ' αγαπάω με όλα τα μόρια της ψυχής μου. Και μια και συναντηθήκαμε έτσι να γνωριστούμε. Εμένα με λένε Στάθη Λεντοακρίδη. Ρέση. Ορίστε. Ρέση είσαι και πολύ μεγάλο ούφο δηλαδή, Όχι, δεν είμαι ούφο. Στάθη με λένε, πες μου το ονοματάκι σου. Δεν θέλω να μάθω το όνομά σου. Δεν μπορώ να αγαπάω ανώνυμα. Θέλω να ξέρω το όνομα της αγάπης μου. Ωραία, Μαρίνα με λένε. Και τώρα που γνωριστήκαμε, άντε στο καλό. Άντε στο καλό γιατί έχουμε και δουλειές. Μαρίνα, τι κουβέντες είναι αυτές? Δεν είπαμε ότι ο πελάτης έχει πάντα δίκιο? Ναι, ο κύριος. Ο παπάς έχει δίκιο. Ο πελάτης πρέπει να ικανοποιείται από κάθε άποψη. Άντε μου σου δώσω χαστούκι από εκεί. Ορίστε. Σωστό. Τι διαλέξετε κύριε? Αυτή είναι. Αυτό. Να, αυτό εδώ είναι. Πολύ ωραίο είναι. Μαρίνα, πόσο κάνει? Συγγνώμη, εσείς πόσα έχετε? Πόσα έχουμε? Ναι, μάλιστα, πέστε μας. Να το μετρήσω. Αφήστε να μετρήσω εγώ. 1, 2, 3, 4, 5. Δεν φτάνουν για τηλεόραση. Με συγχωρείτε. Χαίρετε. Πλάκα μας έκανε. Καλά το κατάλαβα εγώ πως ήτανε κλεφτρόνι. Βρε τι κόσμος, βρε τι κόσμος. Ρώτησα τον ξανθό μάγο που ρώτησε την Παναγία τη Σουμελά και μου είπε ότι είσαι εδώ. Να χαθείς. Εντάξει, αυτό θα γίνει. Μόνο που το θέλω λίγο πιο αργά. Αχ, Μαρίνα, εγώ για σένα έχω ένα... είναι μια... Ο πυροτεχνουργός είναι έτοιμος? Γιώργο, είσαι έτοιμος? Από ώρα, εσάς περιμένω. Εμάς περιμένεις? Και εμείς τι περιμένουμε, γιατί δεν αρχίζουμε? Περιμένουμε τον κασκαντέρ που θα περάσει μέσα τις βόμπες. Και γιατί αργεί? Ποιος τον ειδοποίησε? Η Μαρίνα ανέλαβε να τον ειδοποιήσει. Η Μαρίνα να έρθει εδώ. Με ζητήσετε? Δεν θέλω κουβέντα. Να μου βρεις τον κασκαντέρ, αλλιώς θα βάλω εσένα να μου κάνεις το πλάνο. Κατάλαβες? Μάλιστα. Πήγαινε. Βοηθός, δώσ' μου το σενάριο. Μωρό μου, λέγε μου, πού, πώς και πού θέλεις να συναντηθούμε. Έλα, Μαρίνα. Ποτέ και πουθενά. Γιατί? Άσε με στην ησυχία μου, Χριστιανέ μου. Άσε με να χαρείς. Αμάν έκανα να βρω αυτή τη δουλειά. Και τώρα κινδυνεύω να τη χάσω. Εγώ δεν θέλω να ξαναγυρίσω στα ηλεκτρικά. Είμαι σκηνοθέτης. Απεράτα με. Τι, πώς να σε παρατήσω ρε παιδάκι μου που έχω πάρει νύχτα μέρα το κατόπι σου. Συνέχεια από πίσω σου είμαι γιατί σ' αγαπάω ρε εσύ Μαρινάκη. Σ' αγαπάω. Εξ αδιαιρέτου και μονίμως σ' αγαπάω. Μ' αγαπάς είπες? Ναι, σ' αγαπάω. Πεθαίνω για σένα και είμαι έτοιμος να κάνω ό,τι μου πεις, Μαρινάκη. Δηλαδή μ' αγαπάς και θα κάνεις τα πάντα για μένα? Γιατί αμφιβάλλεις? Δεν πρέπει να αμφιβάλλω. Όχι βέβαια, γιατί σε παίρνω συνέχεια. Όπου πας είμαι έτσι.
Έτσι είμαι ρε Μαρινάκη, η καρδιά μου είναι σε σένα. Σ' αγαπώ ρε Μαρινάκη, είμαι κουλητός σου ρε Μαρινάκη. Λοιπόν τώρα θα καταλάβω αν αυτά που λες τα πιστεύεις κιόλας. Αν μ' αγαπάς, φόρεσε αυτά τα ρούχα του Δράκουλα. Οχ, για να δείξω ότι σ' αγαπάω πρέπει να ντυθώ Δράκουλας. Θέλω να παίξεις σε μια σκηνή του έργου που γυρίζουμε. Γιατί? Έκανα μια γκάφα. Τι? Ξέχασα να ειδοποιήσω τον Κασκαντέρ και τώρα ο σκηνοθέτης απειλεί να με απολύσει. Γι' αυτό σε παρακαλώ, αν μ' αγαπάς πραγματικά, βοήθησέ με, αλλιώς θα χάσω τη δουλειά μου. Μη φοβάσαι ρε Μαρινάκη, ο Σταθώρας είναι εδώ. Ακούμπα επάνω μου μωρέ και πήγαινε πες στο σκηνοθέτη ότι τον Κασκαντέρ τον βρήκες και είναι έτοιμος να κάνει τα πιο δύσκολα κόλπα για την αγάπη του. Τότε ντύσου γρήγορα. Αυτό που κάνεις δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Καλά δηλαδή την πέθανα τη γυναίκα. Μόλις είδε τα σκιστά γαλαζοπράσινά μου μάτια, καθάρισε. Καλά δηλαδή, είμαι και ο πρώτος. Να έρθει εδώ διάβολος! Με ζητήσατε. Κύριε Κλεισοπόρτη, είστε ένας ηθοποιός με πείρα και από εσάς περιμένω πολλά. Πριν όμως μου κάνετε τα πολλά, ακούτε τι θέλω εγώ από εσάς. Ο Κασκαντέρ είναι στη διάθεσή σας. Α, εσύ είσαι ο διάολος, χαίρομαι πολύ. Εσύ τι παριστάνεις? Δεν παριστάνω! Είμαι σκηνοθέτης! Τι μηχανή! Σε πόσες ταινίες έχεις παίξει? Σε καμία. Αλλά εκ παραδρομής και εξ αδιαιρέτου εγώ είμαι εδώ και παίζω. Γιατί εγώ, καταλαβαίνετε, αγαπάω. Μη χαθούμε Μαρίνα, έτσι. Μη μιλάς. Εντάξει, αλλά μη χαθούμε όμως. Σας παρακαλώ. Πρέπει να γυριστεί η σκηνή. Μάλιστα. Λοιπόν, για να μπούμε στο κλίμα του έργου, Μάλιστα. πρέπει να σας πω δύο λόγια. Μάλιστα. Λοιπόν, ο κύριος Κλεισοπόρτης Μάλιστα. υποδίεται το διάβολο. Μάλιστα. Εσύ κάνεις το Δράκουλα, ο οποίος έχει επαναστατήσει εναντίον του κακού. Αλλά ο διάβολος σε συλλαμβάνει και σε ανακρίνει χιτλερικά. Όταν λέτε χιτλερικά, τι εννοείτε? Έλα μαζί, έλα μαζί. Εσύ βρίσκεσαι δεμένος εδώ. Δέστε τον, δέστε τον. Κάτσε κάτω. Και εσύ, Κλεισοπόρτη, τον βασανίζεις από εδώ. Λοιπόν, όταν είστε έτοιμοι, πάμε μια πρόβα. Έτσι. Κλεισοπόρτη, άρχισε το διαβολικό σου βασανισμό. Πάμε! Με βρήκες δεμένο ρε και θα με ξεκάνεις. Μη μιλάς Κασκαντέρ, εσύ δεν μιλάς. Εσύ τρως ξύλο και δεν μιλάς. Γι' αυτό πληρώνεσαι. Μα πώς να μη μιλώ? Σκασμός! Είπα σκασμός! Μη μιλάς, αν μ' αγαπάς μη μιλάς. Κύριε Κλεισοπόρτη, αυτό που κάνετε δεν είναι βασανισμός. Περιμένετε. Οχ, έρχεται ο τρελός. Μα πώς μιλάς έτσι? Ξέρεις τι θέλει να εκφράσει με το έργο του? Αμπά. Κοιτάξτε, πώς θέλω να τον βασανίσετε. Καταλάβατε πώς θέλω να γίνει ο βασανισμός? Βλέπετε πόσο φυσικά σφαδάζει το θύμα από τον πόνο. Πάμε! Τι πάμε δηλαδή? Θα με ξαναδεί ρε αυτός? Μα και βέβαια, η σκηνή είναι δύσκολη, πρέπει να πετύχουμε. Και για να πετύχετε εσείς πρέπει να ξεκάνετε εμένα? Είστε Κασκαντέρ, κύριε. Αυτή είναι η δουλειά σας. Στο τέλος της ανάκρισης θα βάλετε δύναμη να σπάσουν τα δεσμά σας. Ο βοηθός θα τα κόψει με ένα ξηράφι πάνω στη σκηνή. Και καθώς θα δραπετεύεις, θα πέσεις πάνω στο ναρκοπαίδιο που χωρίζει την κόλαση από τον παράδεισο και θα σκοτωθείς. Τι είναι αυτά που λες ρε μάστορα? Ρε Μαρινάκη, δεν μου τα έχεις πει αυτά. Μη μιλάς, αν μ' αγαπάς κάνω τι σου λένε. Θα λες το χάσω τη δουλειά μου. Τώρα σκοτώστε με στο ξύλο. Βάρα ρε. Σκασμός, πάρτε τις θέσεις σας. Ησυχία, γυρίζουμε. Αχ, πάρτε τώρα παιδιά αυτό από τα μάτια. Με τυφλώνει.
Αχ, ευχαριστώ ρε Μαρινάκη για τη σκιά. Μοτέρ! 23-1 πρώτο. Οχ, η μύτη μου. Θα χαλάσει το πλάνο! Εμποδίστε τον! Μη σταματάς εσύ τράβα! Αρε τρελάρα! Μανούλα! Μίλα μου, είσαι καλά. Μίλα καλέ. Αχ, Παναγιά μου, ο Κασκαντέρ δεν μιλάει. Λιποθύμησε. Κάν' το να μιλήσει γιατί η σκηνή θα ξαναγυριστεί. Να σηκωθεί γρήγορα, η σκηνή θα ξαναπάει. Τι λες ρε άχρηστε, επειδή είσαι τρελός εσύ θα σκοτωθώ εγώ. Κασκαντέρ, πρόσεχε πως μου μιλάς. Θα σε απολύσω. Θα με απολύσει. Ναι, θα σε προσλάβω εγώ. Καλά, πώς θα την προσλάβεις. Έγινες και σκηνοθέτης τώρα. Όχι ρε, εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος, δεν κάνω τις ηλιθιότητες της δικές σου. Ακούω διάολος να βασανίζει το Δράκουλα, μα είναι πράγματα αυτά. Κάσε ρε εσύ. Γιατί? Πώς μιλάς έτσι στο δάσκαλο. Ποιος δάσκαλος μου, ρε, άμα αυτός είναι δάσκαλος, εγώ είμαι ο Μαραντώνα. Κοίταξε ρε πως έγινα για σένα ρε Μαρινάκη, Δράκουλας έγινα. Αν πια με αυτά τα συνθήματα θα ησυχάσουμε καμιά φορά. Ποιανού κόμματος είναι πάλι αυτό? Της Μαρίνας. Καλά, και η Μαρίνα είναι κόμμα, ρε. Δεν είναι κόμμα, αλλά είναι κόμματος. Εμείς όλοι εδώ ψηφίζουμε την αλλαγή, γι' αυτό βγαίνει. Και εμείς ψηφίζουμε Μαρίνα εδώ και 2 ώρες και δεν βγαίνει. Βρε αλήτη, εσύ εκεί πάνω, κατέβα. Μη κουνάς τη σκάλα, θα πρασινίσει ο τόπος, μπάρμπα. Να πρασινίσει, ρε. Μη κουνάς τη σκάλα, θα πρασινίσει ο τόπος. Να πρασινίσει, να γελάσουμε καλύτερες μέρες. Ήρθαν οι καλύτερες μέρες, να. Βρε αλήτη. Τον εντόπισα τον αλήτη. Τον υποψιάστηκα από την πρώτη στιγμή που γυρόφερνε τη μηχανή. Μπαμπά, μη στενοχωριέσαι, η αστυνομία θα τον βρει. Μακάρι. Αχ, και να πέφτε στα χέρια μου. Χειροπόδερα θα τον έκανα. Χειροπόδαρα. Έλα, πάμε τώρα.
Μινιατούρα μουλιά σου. Καλώς το μου. Έλα, πες μου, βρήκες τίποτα σήμερα? Όχι, αλλά το πενταετές πρόγραμμα λέει ότι θα εξασφαλίσει 50.000 θέσεις εργασίας για νέους. Αλήθεια? Και πότε θα γίνει αυτό? Το λέει μόνο του, σε 5 χρόνια. Πενταετές ρε μάνα. Μα δεν καταλαβαίνεις καθόλου ρε μάνα. Τρελάθηκες. Και θα μείνεις 5 χρόνια άνεργος. Όχι, θα ψάχνω για δουλειά. Και αυτό είναι δουλειά, είναι κάτι. Το ψάξιμο δεν γεμίζει την κοιλιά. Η λύση είναι μια αγόρι μου να παντρευτείς. Να παντρευτείς, να κάνεις παιδιά. Τα παιδιά θα σου χαρίσουνε μόρια και τα μόρια δουλειά. Εγώ δεν είμαι για γάμο. Σαν χλαμάρες. Άσε να σου βρω εγώ μια καρπερή κοπέλα και να δεις πως διορθώνονται όλα. Έτσι κι αλλιώς θα περιμένεις που θα περιμένεις 5 χρόνια αυτό το πενταετές, πως το λένε. Γιατί λοιπόν να μην το εκμεταλλευτούμε? Πώς? Θα σου βρω εγώ γυναίκα. Στα 3 χρόνια θα σου χαρίσει 3 μωρά. Τα 3 μωρά θα σου χαρίσουν 9 μόρια. Και ξέρεις μωρέ τι κάνεις με 9 μόρια και 3 μωρά? Θα τρέχω και δεν θα φτάνω. Εγώ δηλαδή πώς έτρεχα για σένα? Για να πάρεις το μετάλλιο. Ποιο μετάλλιο? Εμένα ρε μάνα, ολόχρυσος είμαι, άκου ήχο. Έβγαινες μέταλλο, μανούλα μου, μανουλίτσα μου. Αχ, να μου, να μωράκι, να πει να γαλατάκια. Μανουλίτσα μου. Ρε ψυχούλα, πού ήσουν χτες? Έσπασα τα τηλέφωνα. Τώρα γιατί με στεναχωρείς δηλαδή, αφού ξέρεις ότι σε αγαπάω? Άσε με ρε Τόνι, με διώξαν από την ταινία, μου φάγανε και τη μηχανή μπροστά από το σπίτι. Σου φάγανε τη μηχανή? Μπροστά από τα μάτια μας. Κάθε μέρα στο έλεγα. Να προσέχεις την αλητεία που κυκλοφορεί αδέσποτη. Τι να προσέχω ρε Τόνι? Έχεις δίκιο. Έρε και να τον ήξερα τον έτσι να τον καρυδώσω. Πολύ στεναχωρήθηκα ρε Μαρίνα, πολύ στεναχωρήθηκα. Αλλά πες μου τι πρέπει να κάνω και θα το κάνω. Τίποτα αγάπη μου. Ό,τι είναι να κάνει θα το κάνει η αστυνομία. Είναι έξω από το μαγαζί μου. Ελάτε γρήγορα. Καλά λένε ότι ο Φωνιάς γυρίζει πίσω στον τόπο του εγκλήματος. Σικάγο έγινε η Αθήνα. Να δεις ότι κάποια ληστεία έγινε πάλι. Τώρα θα δεις. Αμάν, η ληστεία έγινε στο μαγαζί της αγάπης μου. Πρέπει να βοηθήσω. Τι έγινε ρε παιδιά, τι συμβαίνει? Παναγία μου, πόσο ανέρχονται τα κλοπινέα, πού είναι η Μαρίνα? Αυτός είμαι! Πάστε εσύ είσαι πουλάκι μου, Εγώ είμαι, αλλά ποιος είμαι? Γιατί με πιάνετε, γιατί με συλλαμβάνετε? Εδώ στο περιπολιτό και θα τα πούμε στο τμήμα. Εντάξει, να πάμε στο τμήμα, αλλά θέλω να μάθω ποιος είμαι. Εσύ είσαι, δεν σε ξέρουμε, εσύ είσαι. Πολύ ωραία, εγώ είμαι, αλλά ποιος είμαι? Το τμήμα θα σου εξηγήσω το ποιος και το γιατί. Πολύ ωραία, να πάμε στο τμήμα, αλλά εγώ ξέρετε είμαι ένας τίμιος πολίτης που ήρθα να βοηθήσω τον συμπολίτη μου. Σκαρνός! Έσκασα, αλλά είμαι ένας τίμιος πολίτης, σας λέω, και από το σκάσε που ακούω μια ζωή θα εκραγώ καμιά μέρα και θα γίνει το έλα να δεις. Παράσαρα! Όχι και ρε, αλλά θέλω να μάθω ποιος είμαι. Εσύ είσαι ρε. Ναι, αλλά ποιος είμαι? Ποιος είμαι μωρέ? Ποιος είμαι? Τα σίδερα της φυλακής είναι για του πλεμπέ. Τσιγάρο. Ναι, ευχαριστώ. Σε καπνίσεις αργότερα. Έχεις δίκιο, μην καπνίζουμε και δυο μαζί και του μανιάσουμε εδώ μέσα. Λοιπόν. Τι λοιπόν? Πού την πήγες? Εδώ την έχω. Ποια? Ποια να πήγα? Τη μηχανή. Ποια μηχανή? Εγώ δεν...
Κοιτάξτε, την πήγα μια βόλτα. Ήθελα βέβαια, με τρομάξτε με τα μπαμ. Ήθελα να την πάω μια βόλτα την κοπέλα γιατί την αγαπώ. Αλλά αυτή είναι από σπίτι, δεν βγαίνει. Δεν έβγαινε και γι' αυτό γυρόφερνα γύρω-γύρω από το μαγαζί της. Καταλάβατε, επειδή επιμένω, στην κοπέλα επιμένω. Ποια κοπέλα ρε παγάσα? Μα δουλεύεις τώρα? Όχι. Τη μηχανή που την πήγες? Ποια μηχανή? Τη μηχανή της κοπέλας. Εγώ? Α, κοιτάξτε να δείτε κύριε, εγώ δεν τη θέλω με μηχανή την κοπέλα. Εγώ την παίρνω έτσι όπως είναι. Δεν είμαι πριτποθύρα. Σε παρακαλώ. Απειλήσει ρε! Εγώ τόση ώρα τι κάνω, δεν μιλάω? Μιλάς, αλλά λες άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Για τη μηχανή δεν λες τίποτα. Εγώ λέω αυτό που ξέρω. Πού την πήγε? Ναι, ναι. 100, όχι δεν είμαστε 100. 2 είμαστε εδώ, 2 δεν είμαστε. Περνώ. Ποιο είναι το δίκτυο? Ποιο δίκτυο? Πόσες ακόμα έχεις κλέψει? Ας σας παρακαλώ κύριε, κομμένα αυτά τα φύλλα, έτσι. Εγώ δεν είμαι κλεφτρόνη, εγώ ανήκω στην οικογένεια των τιμοπουλέων. Είμαστε πάρα πολύ τιμή με τη διεθνή πατέντα, η τιμή δεν έχει και χαρά στον που την έχει. Και εγώ την έχω. Για τη μηχανή? Όχι, την τιμή. Για τιμή ρε, αφού είσαι κλεφτρόνη. Εγώ κλεφτρόνη. Ένας οικονομολόγος παντίου κλεφτρόνη. Σας παρακαλώ πάρα πολύ με ξαναπείτε κλεφτρόνη, γιατί εδώ μέσα θα γίνει της ανάκρισης στο κάγκελο. Μα αγαπητέ μου. Έτσι μ' αρέσει, παιδί μου. Αγαπητέ μου, όλες οι πληροφορίες και οι μαρτυρίες που έχουμε είναι εναντίον σας. Πολύ ωραία. Και σας ρωτώ, γυροφέρατε χθες το πρωί τη μηχανή έξω από το μαγαζί? Δεν γυρόφερνα τη μηχανή, τη Μαρίνα γυρόφερνα. Μην μπερδεύεις τη Μαρίνα. Τώρα μιλάμε για τη μηχανή. Μα γιατί να μιλάμε για τη μηχανή αφού εγώ γυρόφερνα τη Μαρίνα? Γιατί τη μηχανή έκλεψαν. Έκλεψαν τη μηχανή? Έκλεψαν τη μηχανή της Μαρίνας? Τι λέμε τόση ώρα? Τι λέμε τόση ώρα και εσύ κλωθοκάθεσαι? Έκλεψαν τη μηχανή της αγάπης μου και εσύ κάθεσαι εδώ. Κατήρε, πού είναι η μηχανή? Λέγε, πού είναι η μηχανή? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις, να ψάξεις τη φρακή. Αν δεν τη βρεις τη μηχανή θα σε σκοτώσω, να τα ακούς. Τη μηχανή της Μαρίνας. Θα σε αμασάω αυτά εγώ. Θα βρεις τη μηχανή της Μαρίνας γιατί θα σε... Σταμάτα ρε! Σταμάτα! Εγώ κάνω ρε την ανάκριση και εσύ απαντάς. Άκουσες? Εγώ είμαι ανακριτής και εσύ ο ανακρινόμενος. Και σταμάτα γιατί μου την έχεις πληρώσει. Άκουσες? Συγγνώμη, έγινε κάποιο λάθος. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Θα διορθώσω. Ορίστε. Διορθώνω. Τι να κάνω? Κάθισε, ηρέμησε. Τώρα ρώτησέ με ό,τι θέλεις. Τι να σε ρωτήσω, εσύ δεν ξέρεις τίποτα. Κι όμως ξέρω. Αρχίζω και θυμάμαι. Τους κρατώ στο χέρι. Έλα, ας τις παλικαριές και λέγε τι ξέρεις. Δεν είναι δική σου δουλειά, εγώ είμαι αστυνομικός. Εσύ είσαι αστυνομικός, αλλά εγώ αγαπώ και ξέρω ποιοι σου φρώσανε. Γι' αυτό θα κάνουμε μία συμφωνία με τους δικούς μου όρους. Δεν κάνει συμφωνίες η αστυνομία. Τότε για χαρά. Εντάξει, μου ακούω τους όρους. Λοιπόν, πήγαινε να μου παραγγείλεις ένα καφεδάκι και δώσε μου και ένα τσιγαράκι που τόση ώρα το ήθελα. Μην τρέμεις, παιδί μου, ήρεμα, δεν χρειάζεται να τρέμεις. Πήγαινε για το καφεδάκι. Άσε ανάβω εγώ, πήγαινε παιδί μου, πήγαινε γρήγορα. Γλυκύ βραστό! Ναι! Τι! Στο εκτελεστικό απόσπασμα αμέσως. Ορίστε. Στην υγειά σας. Υγιένεται. Στο κεφαλάκι σου, Ανούλα μου, ο Θεός να βάλει το χέρι του. Να τον δω πρώτα, τα λέει μαμά, και αν μ' αρέσει, τότε ας βάλει ο Θεός το χέρι του. Μωρέ και ο Θεός θα το βάλει και εμείς θα το βάλουμε. Καρπερί μόνο να είναι, Θοδώρα μου, καρπερί. Σωστή κουνέλα είναι το χρυσό μου, εμένα μοιάζει. Ήρθε. Ήρθε. Στη βράση κολλάει το σίδερο. Μη με ενοχλείς κανείς, έχω σοβαρή δουλειά στο δωματιό. Η σοβαρή δουλειά δεν είναι στο δωματιό σου, είναι μέσα στο σαλόνι. Έχω την ύφη μέσα και περιμένει. Πρέπει να κάνεις μωρά, Στάθη. Κάτσε ρε μάνα, επειδή είμαστε άνεργοι πρέπει να γίνουμε να πούμε πολύτεκνοι για να βρούμε δουλειά. Σε παρακαλώ, τι τις θέλεις τις νύφες εδώ μέσα? Εγώ αγόρι μου δουλεύω για το καλό σου. Σε παρακαλώ, έλα μέσα να τη δεις. Πρέπει να βρεις δουλειά, Στάθη. Πρέπει να σε δω τακτοποιημένο εγώ. Αχ, μωρέ μάνα. Αχ, ρε μάνα, καλά να ρίξω μια ματιά.
Μην τρως τα νύχια σου, παιδί μου. Μην τα τρως, μωρή, θα συμβεί ο γαμπρός και θα χάσει πάσα ιδέα. Ρε μάνα, αυτή δεν είναι για τα κιλά μου. Είναι για τα κιλά του Μπουζίδη. Ναι, αλλά αυτή θα σου κάνει μωρά, πολλά μωρά και θα έχεις μάτσο τα μόρια. Φάσκελα μάτσο θα έχω. Καλά ρε μάνα, πάω να ετοιμαστώ και έρχομαι. Όπου να είναι έρχεται ο γαμπρός. Μην τρως τα νύχια σου, παιδί μου. Έχει αγωνία το καημένο, αλλά και ο Στάθης έχει αγωνία να τη δει. Είναι όμορφος, θεία. Κούκλος. Σωστός κούκλος. Φίλοι Ρωμαίοι! Φίλοι Ρωμαίοι, απ' τα Σεπόλια είναι οι άνθρωποι. Φίλοι Σεπολιώτες! Ρε Σιμάνα, σαν άσπρος ελέφαντας είναι. Φίλοι Σεπολιώτες! Νιώθω μια περίεργη μέσα μου ανακατοσούρα που τα βλέπω τούμπα, άνω τούμπα, κάτω τούμπα. Κάτω στον Πειραιά στα καμίνια, μη με ξεματιάζει εσύ. Αχ, βλέπω το πρόσωπο στον και τον στο πρόσωπο. Ως σεζονία! Ανούλα τι λέτε! Μη μου το χαλάς! Αυτή δεν είναι η Ανούλα! Είναι το παχύσαρκο! Χριστός και Παναγιά! Των σπονδυλωτών! Είναι αυτή που λέει, είναι το σύνθημα των αυτιών! Είναι το σύνθημα της οτίτιδας! Είναι το σύνθημα βρε με λαχρινάκι! Με πόντισες φαρμάκι! Βρε με λαχρινάκι! Με πόντισες φαρμάκι! Είμαι τρελός! Είμαι καλά! Είναι ο δημάριθμος που όλο ανεβαίνει και ρίχνει την αλλαγή! Μωρή, γιατί ρίχνεις την αλλαγή! Ζήτω η αλλαγή, ρε μάνα! Εδώ και τώρα απαλλαγή! Τρελάθηκε, Στάθη! Όχι, δεν τρελάθηκε εγώ! Ο Ζάιτς τρελάθηκε που δεν θέλει να πάει στο Παναθηναϊκό! Ζήτω ο Αναστόπουλος! Τι ωραία που τα λέει! Ζήτω το βουβάλι της Θράκης! Το Αιγαίο είναι, ήταν και θα είναι ελληνικό! Πάμε να φύγουμε από εδώ! Εδώ είναι τρελάδικο! Μακάρι! Μακάρι οι τρελοί! Μακάρι οι παλαβοί που έχουν το ηλιοβασίλεμα δικό τους! Μα μ' αρέσει, τον αγαπώ! Να, θα μου το πληρώσετε αυτό, τρελή. Θα μου το πληρώσετε. Εσένα θέλω, εσένα γουστάρω. Εσύ μου την έδωσες κονδύλο, κονδύλο. Αχ, κι εγώ! Ρε, φύγε από εδώ, φύγε από εδώ. Στα καλά. Ρεζίλη βρε γίναμε, ρεζίλη και νούμερο. Πώς θα βγούμε αύριο από το σπίτι? Ρεζίλη γίναμε. 1000 φορές ρεζίλη ρε μάνα παρά να έχω αυτό το δεινόσαυρο. Άμα και μην το ξανακάνεις αυτό μάνα πια. Μη μου ξαναφέρεις νύφη εδώ μέσα γιατί θα γίνει. Εγώ τη Μαρίνα θέλω ρε μάνα. Ποια Μαρίνα? Τη Μαρίνα. Τη Μαρίνα και ψωμί και ελιά. Ελπίζω να διασκέδασες, Ωραία περάσαμε, αλλά να ρε Τόνι, ξοδεύεις πολλά ενώ είσαι άνεργος. Α, δεν θέλω να το ξαναπείς αυτό. Κακό είναι δηλαδή που σε διασκεδάζω λιγάκι. Εδώ ολόκληρη μηχανή σου κλέψανε. Άσε μωρέ, μη μου το θυμίσεις κι αυτό. Όσο σκέφτομαι ότι υπάρχουν άνθρωποι που ζουν από την κλεψιά, με πιάνει τρέλα. Μωρέ, πες το ψέματα. Πολύ μεγάλη σαπίλα μας τριγυρίζει. Αγάπη μου, να φεύγω τώρα. Δεν θέλω να ανησυχεί και ο πατέρας. Έννοια και δεν θα ανησυχεί για πολύ ακόμα. Θα γίνεις δικιά μου στο πολύ σύντομο. Αγάπη μου, στο πολύ σύντομο. Έλα ρε Στάθη, άργησες. Το πρώτο κλεφτρόνι, έτσι, Βλέπεις φάση ο δικός σου, έτσι. Σκίζει. Παιδί μου, είμαι κλεφτρόνι με ιδεολογία εγώ. Την πενταμισάρα όμως δεν τη βλέπω. Α, η δικιά σου. Μανάρι μου. Δεν μου είπες από μηχανή, ξέρεις. Αν ξέρω, λέει, τώρα θα δεις. Για ανέβα να σε δούμε ειδού η Ρόδος, είδω και το πίδημα. Από Ρόδο δεν ξέρω, αλλά από πίδημα θα σε σκίσω. Έχω την εντύπωση ότι είσαι ανάποδα. Άντε καλέ, η ιδέα σου.
Εσπαθή, τι έγινε ρε, είσαι καλά? Ναι, χαρά είμαι. Και ύστερα μου έλεγες ότι ξέρεις από μηχανή, Δεν φταίω εγώ. Φταίει το σύνθημα που λέει φύτεψε κι εσύ ένα δέντρο μπορείς. Και τα φυτεύουν όπου θέλουν. Ποιος κι όρατας το φύτεψε εδώ δεν μπορώ να καταλάβω. Κοίτα Βασίλη. Ωραία το σκέφτηκες ρε Στάθη, ντύθηκες κλεφτρών. Πώς θα μπεις ανάμεσά τους χωρίς να σε ψηλιαστούνε, Δεν σε φοβάμαι ρε. Προχώρα και θα τα καταφέρεις. Θα βρεις την άκρη, είσαι μεγάλος. Έτσι μ' αρέσει. Μια χαρά κλεφτρόνια, τι γίνεται καλά, να κάτσω, ευχαριστώ. Τι βρίσκω να πούμε όταν είμαι στο συνάφι αυτό. Να πούμε δώσε μου εμένα κλεφτρόνι και πάρε μου την ψυχή. Ρε Μαγίτη, είσαι και ο πρώτος. Μου κάνεις, κάτσε. Καθισμένος είμαι. Που λες δικέ μου, εγώ άμα να πούμε δεν κάνω 3 μηχανές τσουρνό να πούμε δεν αισθάνομαι μέσα μου έτσι να πούμε δημοκρατική ελευθερία. Γουστάρω να πούμε να βλέπω τους οικογενειάρχες μαζί με τα εκατά να ψάχνουν να βρουν το χαμένο άλογο. Εγώ να πούμε έτσι είμαι. Άμα δεν νιώθω καλά άμα δεν κλέβω τις μηχανές των άλλων παιδί μου. Είναι άλλοι, ο καθένας στο είδος του και ο αρκουδέας της συλλήψης. Με καταλάβω. Εσείς, μόνος μου μίλαγα. Αμέν, μου πήραν τη μηχανή. Ρε κλεφτρόνια, συνάδελφου μηχανή κλέβεται. Ρε εσύ, λέγε που είναι η μηχανή. Λέγε που είναι η μηχανή, θα σε σκοτώσω. Ρε, πού είναι η μηχανή, ποιος την πήρε, λέγε. Ρε εσύ, πού είναι η μηχανή, όχι, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Έκανες καλή δουλειά και τα τσακώνεις. Αλλά μέρα μεσημέρι να την αποφεύγεις τη δουλειά γιατί παχαίνει. Δηλαδή βρωμίζει. Μα ήταν περίπτωση σου λέω. Η μπεκάτσα έκατσε από μόνη της. Και με έκανε για βούτα. Προπόνηση με τον Αλέφα το είχες. Τώρα γιατί μου τη βγαίνεις με πέναλτι? Γιατί χάθηκες. Το Αλισβερής είναι ανελιπώς Δούνα και Λαβίνη. Και εσύ έχεις μείνει πολύ πίσω στο Δούνα. Μη μου βάζεις γκολ από offside τώρα. Άσε που πρέπει να τσοντάρεις γιατί ξέμεινα. Πάλι, αφού έχω έξοδα. Και το αντίκρισμα της τσόντας βίων. Μεγάλη δουλειά και το κλειδί στο χέρι. Σαν κύριοι θα μπούμε, φορτωμένοι θα βγούμε. Μήπως δεν έχεις φαΐ? Όχι, αφού σου λέω είμαι στεγνός. Και δεν το λες αγόρι μου τόση ώρα. Εγώ θα βάλω το φαΐ και εσύ θα βάλεις τις λεπτομέρειες της δουλίτσας. Και άμα γουστάρω το κόλπο, θα πέσει και το μαρούλι. Ράδι ενεργό το μαρούλι. Λοιπόν, τι ήθελες να μου πεις? Τι είναι αυτό που θα συντομεύσει το γάμο μας? Δουλειά. Βρήκες δουλειά. Ναι, αγάπη μου. Και ξέρεις που είναι? 2 τετράγωνα πιο κάτω από το μαγαζί σας. Αγάπη μου, δεν ξέρεις πόσο χαίρομαι. Λοιπόν, αύριο κιόλας θα δεις να με ζητήσεις από τον πατέρα μου, Κάτσε, δεν μη βιάζεσαι. Άσε πρώτα να περάσει καμιά εβδομάδα. Και εξάλλου ξέρεις τι σκέφτηκα? Τι? Τώρα που δεν έχεις τη μηχανή, θα έρχομαι εγώ κάθε πρωί και θα σε παίρνω με το αυτοκίνητο, θα σε βοηθάω να ανοίγεις το μαγαζί και μετά θα πηγαίνω εγώ στη δουλειά. Έτσι κι αλλιώς στον δρόμο μου είσαι. Αγάπη μου, είσαι πολύ καλός. Λοιπόν, όλα τα σκέφτεσαι εσύ. Κύριε, στη σειρά σας. Εντάξει μωρέ, εντάξει. Πω, τι γίνεται εδώ πέρα ρε παιδάκι. Εσείς είστε μέσα για το πτυχίο να βρείτε δουλειά ή για το καμπινέ? Στη σειρά, κύριος. Στη σειρά, κύριος. Εντάξει ρε παιδιά, μη φωνάζετε πια. Πόσο ζητούν? 3. Και οι υπόλοιποι τι περιμένουν εδώ? Ξέρω εγώ, ίσως ζητάνε θέση για πάρκινγκ. Εγώ δεν έχω αυτοκίνητο, φεύγω. Το πορτοφόλι μου! Το πορτοφόλι μου!
θα δώσανε σαν γιάρι το μυαλό. Χιλιάρα σα βουτάω μ' αυτόν τον κυβισμό. Κλεφτρώνει, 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 μαζί σου η τύχη πληρώνει. Κλεφτρώνει, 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 μαζί σου η τύχη πληρώνει. Το πρόβλημα έχω λύσει, το οικονομικό. Στη δίσκο να τη βρούμε, ξανά στο κοντινό. Κλεφτρώνει, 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 χιλιάρας γουστάρω τιμόνι. Κλεφτρώνει, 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 χιλιάρας γουστάρω τιμόνι. Το πρόβλημα δεν έλυσες, το οικονομικό, και θέμα δημιούργησες, μανούλι νομικό. Κλεφτρώνει, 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 κι ο τζέντλεμαν είναι κλεφτρώνει. Κλεφτρώνει, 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 κι ο τζέντλεμαν είναι κλεφτρώνει. Κλεφτρώνει και τζέντλεμαν κλεφτρώνει, αέρας είναι η ζωή, σε έγχρωμο μπαλόνι. Κλεφτρώνει και τζέντλεμαν κλεφτρώνει, αέρας είναι η ζωή, σε έγχρωμο μπαλόνι. Το πρόβλημα δεν λύνεται, το οικονομικό, με φούτες και ρεμούλες, κλεψιά σαν ένα σωρό. Κλεφτρώνει, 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 κι ο τζέντλεμαν είναι κλεφτρώνει. Κλεφτρώνει, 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 κι ο τζέντλεμαν είναι κλεφτρώνει. Φιλάρα έχεις ψιστήρι και στην παρέα μπες. Μαζί σας θα την κάνω, σαν φίλος απ' το χτες. Κλεφτρώνει και τζέντλεμα κλεφτρώνει, αέρας είναι η ζωή, σε έγχρωμο μπαλόνι. Κλεφτρώνει και τζέντλεμα κλεφτρώνει, αέρας είναι η ζωή, σε έγχρωμο μπαλόνι. Πώς με μυρίστηκες ρε φίλε, είσαι της δουλειάς? Εσύ τι λες? Και τότε τι ήθελες στην ουρά με τους άλλους αφού είσαι κλεφτρώνη? Ό,τι ήθελες και εσύ μανάρι μου. Και ήθελα να σε προλάβω να μην πάρετε το πορτοφόλι και πάτε σε κανένα εστιατόριο και φάτε και γίνετε ρεζίλοι. Σίγουρα δεν είσαι με τους άλλους? Με ποιους άλλους? Με αυτούς ρε που κάνουν βίδες στις μηχανές και τις πουλάνε για ανταλλακτικά. Με αυτούς είσαι? Όχι, εγώ δηλαδή είμαι αχταρμά που λένε, κατάλαβες. Δηλαδή λίγο από... Εγώ θέλω να μάθω βουτάτε ή δεν βουτάτε. Βουτάμε, αλλά άλλο να κλέβεις τη μηχανή και να την δίνεις πίσω με κάποιο αντάλλαγμα και άλλο να την κλέβεις και να μην την ξαναδίνεις πίσω, κατάλαβες? Α, κατάλαβα. Αυτοί που κλέβουν και δεν τα ξαναφέρουν πάλι πίσω πρέπει να εξαφανιστούν από το επάγγελμα. Έννοια σου και τους ξέρουμε. Θέλω να τους μάθω κι εγώ. Αλλά εσείς όμως βουτάτε, παίρνετε το αντίτιμο και μετά τα στέλνετε πάλι πίσω τα πράγματα, έτσι. Αυτό το είπαμε. Τότε δεν είστε εσείς. Ποιοι δεν είμαστε εμείς? Όχι, εσείς δηλαδή, θέλω να πω, είστε αυτοί που θέλω να είμαι μαζί τους, κατάλαβες. Μπράβο ρε φίλε, σε γουστάρω. Μπράβο παιδιά. Ωραία δουλειά και οργανωμένη. Πήσα με 200 χιλιάρικα τα δίνω. Δεν πουλάμε ρε φρέσκο, τα 200 θα τα σκάσει το θύμα και θα πάρει πίσω το εργαλείο. Εγώ τιμή έδωσα. Μη σας κακοφανεί αν χάσετε και τη μηχανή και την προσφορά. Δηλαδή για να καταλάβω μας απειλείς ρε μάγκα? Όχι, σας προειδοποιώ. Ρε φιλάρα, δεν μας λες να πούμε τώρα την ομάδα αίματος που ανήκεις? Γιατί? Γιατί θα σου χρειαστεί το πρώτο βοηθειό για τη μετάκιση που θα σου κάνουμε από το κόμμα που θα έχεις πέσει. Ποιο κόμμα ρε φίλε? Εγώ δεν μπαίνω σε κόμματα. Γιατί? Με στενεύουν τα παπούτσια. Και γιατί δεν κόβεις τα νύχια σου έτσι να έχουμε καλό ρώτημα?
Ρε μάγκα, μαλώνεις. Μαζί μου εσείς, έτσι. Μπράβο. Εγώ, ναι. Μαζί σου, ναι, ρε. να μαλώσω. Ναι. Γιατί? Έτσι, μαζί μου εσείς, έτσι. Μπράβο. Άσε ρε φίλε, βρες άλλο κορόιδο. Του φευγάτου η μάνα δεν αυτοκτονεί. Πολύ σε γουστάρω ρε φίλε. Δεν μου λες αυτός είναι ο φρέσκος που παίρνει τις μηχανές. Αυτός είναι. Και πού εδρεύει? Αμφιθέας 86, αλλά μη μου τη σπάς με αυτόν. Κάτσε ρε παιδάκι μου, εγώ δεν γουστάρω. Λοιπόν, όλα είναι κανονισμένα. Τι κανονισμένα? Παγάκια δεν έχουμε. Την Τετάρτη θα χτυπήσουμε. Θέλουμε χέρια. Γιατί? Εμείς οι τρεις δεν φτάνουμε. Όχι, δεν φτάνουμε. Μην ξεχνάτε ότι θα βρισκόμαστε στο κέντρο και πρέπει να τελειώνουμε γρήγορα. Καθώς του φευγάτου η μάνα δεν έκλαψε ποτέ. Παρακαλώ, τι θέλετε, κυρία μου? Εδώ πουλάτε μηχανές. Μάλιστα, εδώ. Θα ήθελε μία με 2 ρόδες. Όλες με 2 ρόδες είναι. Υπάρχουν και τρίκυκλα, ρε. Θα σου πω καμιά κουβέντα τώρα, γεροντοκόρη. Κοίταξε, γεροντοκόρη, να πεις στην αδερφή σου. Κονδέ. Σας παρακαλώ, κυρία μου, πέστε μου τι θέλετε να τελειώνουμε. Αυτήν θέλω. Μήπως είναι κλεμμένη? Σας παρακαλώ, κυρία μου. Εμείς είμαστε σοβαρή επιχείρηση. Το βλέπω, το βλέπω. Τη μηχανή μου όμως δεν βλέπω. Ποια μηχανή σας? Τη μηχανή που μου κλέψανε, ναι ρε. Μου την έκλεψε ένας... Και τώρα έρθατε, κυρία μου, να βρείτε τη μηχανή που σας έκλεψε ένα... Ναι, εδώ. Γιατί αυτόν τον βρήκα. Τη μηχανή όμως δεν βρήκα. Και ποιος είναι αυτός που τη βούτυξε? Είναι αυτός που θα φάει το χαστούκι. Μα τι γίνεται εδώ? Εμείς είμαστε σοβαρή επιχείρηση. Σκασμός, δε. Πήγε πιο πέρασε. Αυτός εδώ μου βούτυξε τη μηχανή και αν δεν μου τη δώσετε εδώ και τώρα θα γίνει της γρίας στο κάκελο. Εντάξει. Εμείς κάπου γνωριζόμαστε. Και εμείς γνωριζόμαστε. Είναι το κλεφτρόνι που έκανε κράγια βούτα. Μου έκανε εντύπωση η μύτη σου. Έχεις πολύ εντυπωσιακή μύτη, ρε φίλε. Όποιος έχει εντυπωσιακή μύτη έχει και κάτι άλλο που είναι εντυπωσιακότερο. Τι πάντα, ρε μάγκες. Εσύ έκλεψες τη μηχανή του κυρίου? Είναι αυτή που κάναμε τις προάλλες βίντεο. Σκεσμός! Επιτρέπετε να κλέβετε ένα τέτοιο κλεφτρόνι που κάνει τέτοια κάλυψη και παραλλαγή. Θες ένα ουίσκι, αγόρι μου? Ευχαρίστως τα ντόπινα. Τσιγαράκι. Το ουισκάκι σας. Τέτοιους ανθρώπους χρειαζόμαστε. Φωτιά. Ευχαριστώ και από αυτή έχω. Τι φοβήθηκες, ρε? Τι φοβήθηκες, ρε? Ρε, μας δούλεψε ρε αυτός. Στον τόπο ρε. Ο άνθρωπος είναι αλλά είναι εξηγημένο. Λοιπόν φίλε, έχεις τύχει βουνό. Βρήκες δουλειά. Άσε τη δουλειά κατά μέρος και παίζουμε τη μηχανή μου τι γίνεται, έτσι. Λοιπόν φίλε, σε συμπάθησα. Είσαι καινούριο αίμα στη δουλειά. Αυτή η μηχανή σ' αρέσει. Θα την πάρεις. Σε κάνω άνθρωπο εγώ. Με ξένη μηχανή θα με κάνεις άνθρωπο, ρε, αφού αυτή δεν είναι δική μου. Από σήμερα είναι δική σου. Και η διαφορά θα χρεωθεί στο λογαριασμό σου. Και θα εξοφληθεί με είδος. Δηλαδή θα χρωστάμε και από πάνω. Και εγώ χρωστάω, αλλά μου έδωσε αυτοκίνητο ο άνθρωπος. Δηλαδή όλοι σου χρωστάνε. Εγώ βάζω το κεφάλαιο, μην είμαστε κι αχάριστοι. Και ύστερα σου λέει ότι η αλλαγή χτύπησε το κεφάλαιο. Θέλει πολύ απεργία αυτός ο τόπος. Να χαρείς. Όχι συνδικαλισμό στα κλεφτρόνια. Εμείς είμαστε μια υγιής επιχείρηση. Είσαι ο τέταρτος σε αυτό που κουβεντιάζουμε. Τι κουβεντιάζετε? Δεν έχει σημασία τι. Είσαι μέσα. Είμαι. Αλλά στην απεργία έχουν δικαίωμα και τα κλεφτρόνια. Θα κολλάς και ένσημα. Καλώς τα ουζάτα. Ευχαριστούμε. Αγιά καλά. Γεια μας. Λοιπόν, αφού είναι έτσι όπως μου τα λες, δεν μου μένει άλλο παρά να τους συλλάβω. Όχι, δεν θα τους συλλάβεις ακόμα. Εντάξει, κάναμε μια συμφωνία και μην την ξεχνάς. Α, εντάξει, κατάλαβα. Αυτό που σε καίει εσένα είναι η Μαρίνα. Αχ, και το ούζο με καίει. Ναι, τη Μαρίνα την αγαπώ. Την αγαπώ. Είναι κακό? Κακό δεν είναι.
Έτσι όμως όπως την αγαπάς εσύ χωρίς ανταπόκριση είναι θάνατος. Πες το ψέματα, αλλά εκείνο που με καίει είναι η συμπεριφορά του πατέρα της, που νόμιζε ότι εγώ ήμουν κλεφτρώνη και έκλεψα τη μηχανή της κόρης του. Αλλά τώρα που τη βρήκα, θα δεις τι θα του κάνω. Αυτό θα έλεγα καλύτερα να το ξεχάσεις, αν θες κάποτε να κερδίσεις τη Μαρίνα. Έχεις δίκιο, κύριε αστυνόμε. Ο Στάθης μπορεί να κάνει το κλεφτρώνη, αλλά είναι gentleman. Και ένας gentleman παίρνει λίγα λουλούδια και πηγαίνει σπίτι της να της μιλήσει για τη μηχανή. Και έτσι θα μ' αγαπήσει. Δεν ξέρω αν θα σε αγαπήσει, πάντως θα σε προσέξει σίγουρα. Αυτό θα κάνω. Ή στο χώμα ή στο στρώμα της. Γεια μας. Γεια μας. Φύσηξε λίγο τη μύτη. Εσύ! Τα σέβη μου, κύριε Αρχέλα. Τα σέβη σου μου είναι αχρίαστα. Κι άλλη μηχανή δεν έχουμε για κλέψιμο. Κατάλαβες? Εγώ την έχω τη μηχανή σας, κύριε Αρχέλα. Κάτι μας είπες τώρα. Νομίζεις πως δεν το ξέρω ότι την έχεις εσύ, Η αστυνομία δεν ξέρω τι κάνει και αφήνει ελεύθερα κάτι κλεφτρόνια. Σαν και σένα. Κλεφτρώνει εγώ. Δεν είμαι κλεφτρώνη, κύριε. Εγώ είμαι πτυχιούχος. Πού, στη βούτα? Όχι, στην οικονομία. Και ένας οικονομολόγος δεν χρειάζεται να βουτήξει. Ένας οικονομολόγος σου κάνει ένα πρόγραμμα οικονομολογίας και σου τεινάζει τα πρέκα στον αέρα. Κατάλαβες? Στοπ τα επιδόματα, να αύξηση από εδώ, να αύξηση από εκεί και σε αναγκάζει να τραγουδάς βαδίζω και παρόμιλο. Αυτό ήταν το λάθος σου για μένα, κατάλαβες? Δεν κατάλαβα τίποτα και σε παρακαλώ φύγε από εδώ. Θα φύγω. Αλλά πριν φύγω, θέλω να ξέρεις ότι μια μέρα εγώ θα κρατάω στα χέρια μου την οικονομία αυτής της χώρας. Αυτός ο τόπος μια μέρα θα κρέμεται από τα χέρια μου. Σοβαρά. Μορτί μας λες? Το λέω. Και σου λέω και κάτι άλλο. Σου δίνω την ευκαιρία να μου προσφέρεις το χέρι της Μαρίνας. Επειδή δεν έχω το χέρι της Μαρίνας κοντά μου, πάρε το δικό μου. Θα σε βοηθήσω εγώ να ανοίξεις το μαγαζί. Δεν είναι δουλειά για γυναίκες αυτή. Μα εγώ κάθε φορά τα ανοίγω. Έλα, δώσε μου το κλειδί. Ωραία. Ορίστε. Μην αργήσεις και στη δουλειά σου, Τι να αργήσω, εδώ προλαβαίνουμε και για ένα καφέ. Τηλεφώνησε να μας φέρω. Ωραία. Έκανε καλή δουλειά ο Τόνι. Ωραία, καλή δουλειά έκανε, δεν λέω. Αλλά γιατί δεν μου λέτε και εμένα που θα χτυπήσουμε? Γιατί με αφήνετε στο μαύρο σκουπάτι? Όταν ξέρεις την αλήθεια, πάντα κινδυνεύεις. Εσύ δεν χρειάζεται να ξέρεις. Κάτσε ρε παγιάτικε, ρε Φρέσκερ. Να μην ξέρω ποιο κεφαλαιοκράτη θα χτυπήσουμε να του πιούμε το αίμα. Όταν έρθει η ώρα, θα μιλήσουν τα κλειδιά. Μιλάνε τα κλειδιά. Ετοιμάζονται για πολύ μεγάλη βούτα. Αλλά δεν ξέρω πού θα χτυπήσουν. Και το χειρότερο είναι ότι είμαι κι εγώ στην επιχείρηση, κατάλαβες? Θα ήταν ωραίο να ξέρω πού για να τους τσακώσω επ' αυτοφόρο. Πρέπει να τους παρακολουθήσω. Όχι, ρε παιδάκι, δεν τους παρακολουθείς. Άμα τους παρακολουθείς θα τη μυριστούν τη δουλειά και θα μας τη χαλάσεις τώρα. Άστο τώρα. Άρα πρέπει να ξέρω πού θα χτυπήσουνε. Άστο αυτό σε μένα. Έχω τον τρόπο μου, εγώ μη σε νοιάζεσαι. Σίγουρα. Τι τώρα, ό,τι θα είμαι, λέμε. Εντάξει. Αφού με γάτα. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Δεν μου λες, έλα. Με τη Μαρίνα τι γίνεται? Κοίταξε, η Μαρίνα δεν με θέλει. Εγώ τη θέλω, την πρεσάρω. Θα την καταφέρω αφού εγώ σπινάρω σε γιαούρτι επάνω, αφού με γάτα τώρα. Να σου πω κάτι, ρε. Έλα, ρε. Μακάρι να είχα μία κόρη να σε κάνω γαμπρό. Μην το ξαναπείς αυτό. Άντε, για χαρά. Μαρινάκη, τηλέφωνο. Ναι. Έλα ρε Τόνι, γιατί άργησες? Δεν θα έρθεις? Γιατί? Τι δουλειά? Γιατί δεν μπορείς να μου πεις? Εντάξει Τόνι, πες ότι θες να ξεφύγεις και εντάξει, γεια. Άρε Τόνι, ώρες με φοβίζεις τόσο πολύ.
Φιστίκι αράπικο, σάμαλι, κοκακόλες. Εγώ θα σε πάρω με παπά και με κουμπάρο. Φιστίκι αράπικο. Ο ένας ύποπτος και ο άλλος περίεργος. Πολύ περίεργος, αλλά μ' αρέσει γιατί επιμένει. Κατά πιάνω σολομού. Καλά έχεις σολομούς εδώ. Κάποιος κερατάς πέταξε κονσέρβα. Ρε παιδάκι μου, θέλω να με βοηθήσεις ρε μωρό μου. Έλα για επιτέλους, τι θέλεις. Τι θέλω, κατέβα κάτω στο πάτο να σου πω. Έλα. Ράνια μου άκου, σήμερα το βράδυ. Εδώ θα χτυπήσουμε. Γρήγορα και μην ξεχνάτε ότι μας ενδιαφέρουν τα ακριβά πράγματα. Πού θα χτυπήσουμε ρε παιδιά. Κοίτα που όλους το σκοτάδι μ' αφήνουνε. Πού θα χτυπήσουμε ρε παιδιά. Γρήγορα ρε, δεν είναι ώρα για εξηγήσεις. Μη σπρώχνετε ρε. Αμάν, εσύ, κάπου το ξέρω αυτό το μαγαζί. Το γραφείο. Δεν είναι δυνατόν. Αμάν, είναι μέσα, μέσα τελειώνουμε. Γιατί ρε εσείς παιδιά, γιατί ρε παιδιά δεν μου είπατε σε ποιο μαγαζί θα έρθουμε να κλέψουμε. Εγώ έπεσα από τα σύννεφα τώρα ρε φίλε. Ας τα λόγια να κοιτούμε άλλα. Κάτι να κουβαλήσω, να πάρω το τασάκι. Κάτι είναι και αυτό. Να κουνιέμαι, αλλά τι άλλο να... Άντε ρε, πάρε κάτι, κλέβε. Να κλέψω το σίδερο. Είναι αυτά που παίρνουν τώρα, χαζός είσαι στα κρυφά να την πέσεις. Ρε παιδιά, σιγά, μην τα κλέψετε όλα τώρα. Ήρεμα ρε παιδιά, άμα τα κλέψουμε όλα τώρα, αύριο τι θα έχουμε να κλέψουμε, αμαρτία είναι. Το δίνουμε τον άνθρωπο. Είπαμε με ηρεμία ρε παιδάκι μου. Με ηρεμία. Σωτήρα, τι σε νοιάζει, ένα πατέρα σου είναι. Μπορεί να γίνει πατέρας μου ρε. Είναι αυτά που λες ρε κουφάλα και στην παρλά. Και εσύ, ρε εσείς, ρε παιδιά, ήρεμα ρε παιδιά να κλέβετε αύριο τι θα έχουμε να κλέψουμε. Σκεφτείτε και την ανεργία ρε παιδιά. Αυτό είναι πρώτο πράγμα. Ας το κάτω, ας το κάτω. Πάει να πάει στο ακριβό, πάει το εδώ που είναι φθηνό. Άντε να χαθεί. Βλάκα, όχι είναι δυνατόν. Εσείς παιδιά ήρεμα, μην τα κλέβετε όλα. Αχ ρε Σιράνια, μήπως σκέφτηκες να πάρεις τηλέφωνο ή το ξέχασες. Πού είναι ο συνεγερμός. Δεν ψάχνεις το συνεγερμό. Να κλέψουμε και το συνεγερμό. Μαζί μου να το πάρει. Αχ ρε Μαρινάκη, αχ ρε Μαρινάκη. Σε κλαίνουνε ρε Μαρινάκη. Αύριο ούτε κιλότα να θα έχεις να κοράσεις Μαρινάκη. Ωραίος ήχος. Ο ψηλός με την γραβάτα είναι γάτα. Τσακα τσακα τσακα. Αυτοί οι ίδιοι είχαν κλέψει και τη μηχανή σας. Μπορείτε να περάσετε από το τμήμα να την πάρετε. Δηλαδή αυτοί ήθελαν να μας ξεκληρίσουν. Μας είχαν βάλει στο μάτι άτιμοι. Ναι, σας είχαν βάλει στο μάτι. Έτσι δεν είναι Δεσποινής Μαρίνα. Σας παρακαλώ μην συνεχίζετε άλλο. Ευχαριστώ πολύ κύριε Ανθυπαστινόμε. Όχι εμένα. Τον ευεργέτη σας πρέπει να ευχαριστήσετε. Χωρίς αυτό θα κάνετε ακόμα τραγικότερες περιπέτειες. Εσείς τι λέτε Δεσποινής Μαρίνα. Αφήστε την, έχει πάθει σοκ. Σοκ είχε πάθει και αυτός που τον κλείσατε στη φυλακή. Ευτυχώς όμως για λίγο. Εδώ έχω τη διεύθυνσή του. Είμαι σίγουρος πως θα του ζητήσετε συγγνώμη. Καληνύχτα σας.
Μανουλίτσα μου, και για βάλε μου να φάω γρήγορα, γιατί θα κάνω και τη νυχτερινή βάρδια του αφεντικού σήμερα. Αχ, Στάθη, αγόρι μου, δεν είναι δουλειά αυτή για σένα. Δεν πήρες πτυχίο για να κάνεις το ταξίτζι. Ρε Σιμάνα, να πούμε, και ο βενζινάς που μου βάζει τη βενζίνη αρχιτέκτονας είναι ο άνθρωπος, και εγώ πτυχίο έχω και κάνω μια άλλη δουλειά, δεν πειράζει. Σήμερα γράφει η εφημερίδα ότι καταργήθηκαν τα μόρια. Αλλά εσύ καλού κακού πατρέψου να κάνεις παιδιά και αχρίαστεραν τα μόρια. Έλα ρε μάνα, σε παρακαλώ, πάλι τα ίδια, σε παρακαλώ. Εγώ σε παρακαλώ. Τι με παρακαλάς ρε μάνα? Μέσα στο σαλόνι είναι μια κοπέλα που περιμένει μαζί με τον πατέρα της. Να χαρείς, Στάθη μου, ό,τι αγαπάς. Έλα μέσα να σε δούνε. Αν δεν βρεις μια δουλειά της προκοπής θα πεθάνω, Στάθη μου, να το ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω, δούλεψα μια ζωή να σε σπουδάσω για να γίνεις ταξιτζής. Εντάξει ρε μάνα, εντάξει ρε μανούλα, θα έρθω. Και κοίτα, μη μου κάνεις πάλι τον καλυγούλα και γίνουμε ρεζίλοι. Όχι, εντάξει, μην είναι ήσυχη μανούλα, μην είναι ήσυχη. Σήμερα θα αλλάξω ρεπερτόριο. Συγγνώμη που καθυστέρησα, αλλά έπρεπε να τον προετοιμάσω λίγο. Ξέρετε, ο Στάθης μου αντιδρά περίεργα με τις απρόοπτες επισκέψεις. Σε όλα αντιδρά περίεργα. Τώρα όμως όπου να είναι θα έρθει. Σας παρακαλώ, δεν βιαζόμαστε. Με την ησυχία του. Στη στεριά δεν ζει το ψάρι, ούτε ανθώ στην αμμουδιά, ούτε ανθώ στην αμμουδιά. Έχετε για βρυσούλες, λογγιβουναραχούλες. Έχετε για βρυσούλες, λογγιβουναραχούλες. Μα να διώξε την ύφη, αλλιώς πέφτω από το μπαλκόνι. Χριστός και μην με πλησιάζεις. Τι θα να κάνεις, αγόρι μου, τρελάθηκες. Ναι, τρελάθηκα. Ποιος ξέρει τι μου βάλει, μου ξανακουβάλισες, λοιπόν, διώξτη ή αυτοκτονώ. Μα πώς θα τη διώξω, αφού δεν την είδες ακόμα. Σαφώς δεν ξέρω τον γούστο σου. Σίγουρα θα είναι καμία που ξέφυγε από το θεραπευτήριο ο Άγιος Παντελεήμονας. Διώξ' τη μάνα, αλλιώς θα πέσω. Όχι, αγόρι μου, μην πέσεις. Φύγετε σας παρακαλώ, θα κρεμοτσακιστεί ο γιος μου. Πάμε να φύγουμε, αφού δεν μας θέλει. Εγώ δεν φεύγω αν δεν με δει. Δεν θέλω να σε δω. Δεν θέλω να χαλάσει το οπτικό μου πεδίο. Φύγε από το σπίτι μου, μη σου πω καμιά κουβέντα. Πώς του μιλάς μωρέ έτσι του κοριτσιού. Έτσι μη μιλάς γιατί θα πέσω έτσι. Φύγε από το σπίτι μου, καλό κουμάζι θα είσαι εσύ. Άρε μάνα, όλες του σκηνιού και του παλουκιού μου κουβαλάς εδώ μέσα. Πρόσεξε πώς μιλάς. Το κορίτσι είναι από σπίτι. Και αν είναι να με κάνεις ρεζίλη συνεχώς, καλύτερα να γκρεμοτσακιστεί για να ησυχάσω. Εσύ το λες αυτό ρε μάνα, τότε θα πέσω. Όχι βρε παιδάκι μου, έλα μέσα να τη δεις. Δεν θέλω να τη δω. Έλα βρε κορίτσι μου, έλα να σε δει. Δεν θέλω να τη δω. Ορίστε, δες με. Κάπου την έχω ακούσει αυτή τη φωνή. Μαρίνα, να. Παναγιά μου, βοήθεια, θα τσακιστεί. Αχ, ρε Σιμάνα, τι μου έκανες με τις νύφες που μου κουβαλούσες. Κρατήσου, αγόρι μου. Αχ, ρε Μαρινάκη, θα με φάει για σένα το μαύρο χρέος. Μη με πιάνεις από την κραβάτα. Γιατί, αγάπη μου. Γιατί θα μου πεταχτούν τα μάτια έξω. Αγάπη μου. Αχ, Μαρινάκη μου, για δες καιρό που διάλεξε ο χάρος να με πάρει. Τώρα που η Μαρίνα έφαγε χορτάρι και μου είπε σ' αγαπώ. Την αγαπάει ο τρελός. Θα του γράψω και το μαγαζί. Πώς βρέθηκες εδώ ρε Μαρινάκη? Η κοπέλα είναι που σε περίμενε στο σαλόνι. Όχι ρε Θεέ, γιατί δεν μου το έλεγες πιο μπροστά ρε μάνα. Μη με λυκοβάλλεστε, ένα στρώμα, γρήγορα ένα στρώμα. Δεν μπορώ μανούλα με, δεν μπορώ. Σύρε φέρε προσβεστικό. Πώς θα ξεκινάμε τώρα εγώ από εδώ? Δώσ' μου τα χέρια σου, εγώ είμαι εδώ. Κύριε Στάθη, μη φοβάστε, πέστε, είναι μαλακά. Πέσε. Τι λέει ο να πέσω. Πού να πέσω, άμα πέσω θα με μαζεύουνε με το κουταλάκι. Αχ Μαρινάκη μου, θα σε δω στο παράδεισο. Κρατήσου αγόρι μου. Αχ δεν αντέχω άλλο. Κρατήσου αγάπη μου. Δεν αντέχω άλλο, πέφτω, δεν αντέχω άλλο. Μα τι γίνεται, αντί να πέφτω σηκώνομαι. Καλέ, ποιος σου είμαι, ο Σούπερ Γκούφι είμαι.